Καταλαβαίνουμε ότι κάτι εδώ δεν πάει καλά. Κάτι δεν πάει καλά. Αν εξαιρέσουμε το νοσοκομείο της Χαλκίδας, το οποίο ξεκίνησε με πολλά προβλήματα στην εποχή του Αβραμόπουλου και μετά συμπληρώθηκε τέλος πάντων των φαινόντων, μεγάλο έργο στο νομό δεν υπάρχει. Ούτε κάνει παράκαψη Χαλκίδος, ούτε η περιφερειακή δρόμη ο βόρειος και νότιος άξονας, ούτε η δική σας δρόμη που είναι άλλη περιφερειακή και περισσότερη είναι δημοτική, αλλά δεν έχει σημασία. Το μεγάλο πουγγί είναι η περιφέρεια. Κάτι δεν πάει καλά εδώ. Τι δεν πάει καλά? Δεν πάει καλά ότι δεν μπορούμε να συγχρονιστούμε με τις εποχές που περνάμε. Είναι δύσκολες εποχές, εποχές που περάσαμε με φτώχεια, με δυσκολίες, τα χωριά ερημώσανε, δεν στηριχτήκανε, δεν στηρίζονται και δεν θα μείνει κανένας εδώ. Δηλαδή, αν συνεχίσουμε αυτή την πορεία, στην επόμενη τετραετία νομίζω εδώ θα είμαστε μισοί. Άρα αυτό πρέπει να το διορθώσουμε. Δεν θέλω να κάνω πολιτική ομιλία με πολλές λεπτομέρειες. Θέλω να σας πω μονάχα το εξής. Εγώ έμεινα 14 χρόνια βουλευτής χάρη στη δικιά σας στήριξη. Ακόμα και ανθρώπων που δεν με ψήφισαν, που είναι εδώ ανάμεσά μας, ξέρω ότι πάντα μιλούσαν για τον γιατρό με καλά λόγια. Γι' αυτό ξέρετε, καμιά φορά είναι πολλαπλασιαστής. Το τιμώ και ευχαριστώ γι' αυτό. Θέλω λοιπόν αυτή την αγάπη που μου έχετε δείξει όλα αυτά τα χρόνια να την επιστρέψω στον τόπο με έργο. Δεν ψάχνω κάτι άλλο, με ξέρετε όλοι και ποιος είμαι και τι είμαι. Είμαι αυστηρός και με τον εαυτό μου και είμαι και σκληρός στη διαπραγμάτευση. Θέλω λοιπόν να μου δώσετε τη δύναμη σε μένα και κυρίως στους συνεργάτες μου να κάνουμε δουλειά για αυτόν τον τόπο. Ποια θα είναι η δουλειά? Μια σύγχρονη περιφέρεια με σωστές υπηρεσίες για τους πολίτες, με σωστά τεχνικά έργα, όχι μισοτελειωμένα και να κυβερνάνε τον τόπο οι εργολάβοι και να γίνεται κακονοικοκύρεμα διασπάθηση του χρήματος, να γίνουν έργα ουσίας, να μπορέσουμε να κρατήσουμε τον τόπο ζωντανό, τους νέους ανθρώπους στα σπίτια μας, γιατί έχετε ωραία σπίτια, αλλά τα παιδιά σας φεύγουν, να δώσουμε ευκαιρίες στους ανθρώπους, στους νέους, να φτιάξουν την οικογένειά τους και να μείνουν στον τόπο τους όσο περισσότερο μπορούμε, να στηρίξουμε κέντρα υγείας, αγροτικά ιατρεία, νοσοκομεία, να αποκτήσουμε δηλαδή μια κοινωνία, ένα κράτος, μια πολιτεία γύρω μας που να είναι αντάξια της εποχής που ζούμε. Δεν μπορούμε να μιλάμε για Ευρώπη και εμείς να παραμένουμε ένα μέτριο κράτος των Βαλκανίων. Αυτή είναι η αλήθεια. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Θέλω μονάχα να σας πω ότι είμαι ο ίδιος που με έχετε γνωρίσει, είτε σαν γιατρό, είτε σαν πολιτικό. Δεν είμαι αλάνθαστος, αλλά είμαι ένας ευθύς άνθρωπος. Θέλω λοιπόν να στηρίξετε αυτή μου την προσπάθεια και να θυμάστε ότι είναι 1000 φορές προτιμότερο να είναι κανείς ανεξάρτητος, επανέρχομαι σε αυτό που ξεκίνησα, για να μπορεί να διεκδικεί. Να μπορεί δηλαδή να χτυπάει το χέρι στο τραπέζι. Αν δεν το χτυπήσουμε, η φτώχεια δεν μοιράζεται μεταξύ των Δήμων, ούτε μοιράζεται μεταξύ των νομών. Θα μείνουμε μια φτωχιά περιφέρεια με μειωμένες δραστηριότητες και με μειωμένη απόδοση. Σας δίνω ένα παράδειγμα. Είτε την αγροτική οδοποιία, είτε την οδοποιία γύρω σας, είτε τις γέφυρες που ζείτε, είτε τα στενά που ζείτε, είτε τις δυσκολίες μετακίνησης τις οποίες έχετε, που είναι διαχρονικές και δεν μπορούν να βελτιωθούν. Γιατί οι Δήμοι είναι φτωχοί και γιατί η περιφέρεια δεν τους βοηθάει. Γιατί γίνανε 1000 καταστροφές στην Εύβοια, ήρθανε δεκάδες εκατομμύρια και κανένα έργο δεν έχει τελειώσει. Ούτε ο Λίλας που είναι κοντά σας και ζείτε περίπου τι γίνεται, ούτε στη Βόρεια Εύβοια τα έχουν φτιάξει, ούτε πουθενά. Ούτε ο Νότιος Άξονας, ούτε η παράκαψη Χαλκίδος, ούτε η παράκαψη Αρδάκης, ούτε η παράκαψη Βασιλικού. Τίποτα δεν έχει. Δεν μπορούμε να μείνουμε σταματημένοι με το χειρόφρενο, πρέπει να προχωρήσουμε μπροστά. Αυτά είχα να πω. Στόχος μου είναι να τα διορθώσω. Δεν είμαι Θεός, είμαι άνθρωπος, αλλά είμαι ένας πολιτικός που έχω δείξει στο διάβα της πορείας μου, νομίζω μια συνέπεια λόγων πράξεων και ξέρετε πολύ καλά ότι αντέδρασα σε πολύ δύσκολες στιγμές, ενδεχομένως κάνοντας ζημιά στην προσωπική μου πολιτική πορεία, όταν αντέδρασα για τα μνημόνια και όλα αυτά, αλλά στάθηκα όρθιος.